Εδώ και πολλά χρόνια, στο Ρέθυμνο, η εξωσχολική υποστήριξη των θεωρητικών μαθημάτων έχει τη δική της στέγη. Κάθε χρόνο, μαθητές και γονείς μας χαρίζουν μία από τις κορυφαίες θέσεις στις προτιμήσεις τους για την εξατομικευμένη βοήθεια που προσφέρουμε σε κάθε παιδί, για τα σύγχρονα μέσα διδασκαλίας και εκμάθησης που χρησιμοποιούμε, για τα προγράμματα μαθημάτων που καταρτίζονται σύμφωνα με τις ανάγκες των μαθητών, για το συμπληρωματικό πρόγραμμα μελέτης με εκπαιδευτικό που δυνητικά προσφέρουμε χωρίς χρέωση, για τις συνεχείς προφορικές και γραπτές δοκιμασίες που κάνουν τους μαθητές μας κάθε μέρα και καλύτερους, για την άμεση επικοινωνία που διατηρούμε με όλους τους μαθητές και τους κηδεμόνες τους, για όλα τα έντυπα αλλά και τα ψηφιακά βοηθήματα μελέτης που προσφέρουμε εντελώς δωρεάν, για τη συμβουλευτική καθοδήγηση που παρέχουμε σε γονείς και κηδεμόνες, για τα άκρως ανταγωνιστικά μας δίδακτρα. Εδώ και πολλά χρόνια, η επιλογή της εξωσχολικής ενίσχυσης μαθητών και υποψηφίων στα φιλολογικά μαθήματα είναι μια εύκολη υπόθεση.